Πήρα για ένα άρθρο, δεν ξέρω αν το έχει διαβάσει, το μια κάπως έτσι. Τι λέει? Λέει για σένα ότι με αυτά που κάνεις, νομιμοποιείς τους βιασμούς, σεξιστικό χιούμορ, προσβάλλεις τη γυναίκα και κάτι τέτοια. Έλα ρε. Ναι. Και εγώ λέω στην αρχή, ρε παιδί μου, τι είναι, μια χαζοχαρούμενη αριστερή, έτσι κολλημένη, παιδί μου, τι να σου πω κι αυτά, ή μήπως υπάρχει κάτι άλλο από πίσω? Και κοιτάω, ήταν μια δασκάλα, όντως τυχαίως, που είχε δώσει συνέντευξη για τον Τσίπρα, ότι με τον Τσίπρα και τον ΣΥΡΙΖΑ ελπίζει. Άντε στο διάλο, σε λίγο θα μου πεις ότι είναι και τα τρόλ του παπά. Ότι πέφτει τον μπιλιέτο από τον Νίκο τον παπά. Έλα τώρα, σε παρακαλώ. Υπέρ ΣΥΡΙΖΑ ήτανε, ήλπιζε να τερματίσει τη λιτότητα ο ΣΥΡΙΖΑς. Ναι, Κοίτα να δεις. Άξιος ο μισθός, φίλε μου, άξιος ο μισθός. Γιατί κακό είναι. Κρίση έχουμε. Και ο Νίκος ο παπάς να μην έχει εργαζόμενους. Πολύ σωστά. Απλά να το βλέπουν αυτοί για κάποιους δίθεν αντιφασίστες, όπως είχα πει την άλλη φορά και για το City Plaza, οι οποίοι με τη στάση τους κάνουν το μεγαλύτερο δώρο στο φασισμό. Οι επαγγελματίες αυτοί οι αντιφασίστες. Και το παιδί που το σήκωσε και σε υποστήριξε και λέει να το προσέξουμε, ήταν ένα από αυτά τα παιδιά τα οποία καταγγέλνουν το τι γίνεται στο City Plaza. Γιατί εγώ έτσι δεν θέλω, διαβάσω το άρθρο αυτήν. Σήκω στο Facebook και λέει από μία ΜΚΟ του όρου πληρώνεται η κυρία και κατηγορεί την ελληνοφρένεια. Έτσι ακριβώς το πες. Άξιος ο κάθε μισθός. Να είδες που ο ΣΥΡΙΖΑ μειώνει την ανεργία. Τους παίρνει όλους ο Νίκος ο παπάς να έχει τρόλ να διασπείρει από εδώ και από εκεί. Αποστολή, δεν θέλω να το πω ζωηράς και εμένα μου είχαν πει να βρω δουλειά στα υπόγεια του ΣΥΡΙΖΑ στο ίντερνετ και να ασχολούμαι με το παδικό κίνημα και με τη μουσική. Εντάξει, έχουμε και μια αξιοπρέπεια. Δεν θα μπορούσα μετά να κυκλοφορήσω στη γειτονιά μου. Αυτή είναι η διαφορά, φίλε μου, ότι εσύ σκέφτηκες πώς θα κοιμηθείς το βράδυ και πώς θα κυκλοφορήσεις στη γειτονιά σου. Κάποιοι άλλοι δεν το σκέφτηκαν. Τι να κάνουμε τώρα. Κάπως πρέπει να χωριζόμαστε κιόλας.